Δεν το έχει σε τίποτα να τραβήξει κανένα μαχαίρι. Ναι, το έκανε. Α, Το έκανε, ήθελε να τον πειράξει πρώτα-πρώτα. μάλιστα. Άμα δεν τον πειράζει, δεν σε πειράζει. Ο μάγκας, άμα δεν τον πειράξει, δεν σε πειράζει. Ο μάγκας κάνει το δρομολόγιο του Χριστού. Πιστεύει ότι πιστεύει ο Χριστός. Ο Χριστός είναι μάγκας. Φωτιά πήραν από νωρίς το πρωί της Κυριακής οι σούβλες και οι ψισταριές για το ψήσιμο του Οβελία. Τιμώντας τα παραδοσιακά εδέσματα της ημέρας, άλλοι προτίμησαν αρνί, άλλοι κατσίκι, άλλοι και τα δύο μαζί. Απαραίτητο συμπλήρωμα για πολλούς το κοκορέτσι. Μέχρι να ετοιμαστεί το ψητό, τα τραπέζια στρώνονται με όλα τα παραδοσιακά εδέσματα, αλλά και ποτό ανάλογα με τα γούστα του καθενός. Νεολαία κατά κύριο λόγο που ζορίζεται έρχεται προς τη μουσική μας γιατί μπορεί να εκφραστεί μέσω αυτού. Εγώ χαίρομαι στο ελληνικό hip hop υπάρχουν λίγοι μπεσάτοι τύποι και επειδή υπάρχουν αυτοί ο κόσμος ασχολείται με το hip hop. Λέει πράγματα το rap. Τι, εμείς από μόνο το rap λέει πράγματα. Το rap λέει πράγματα.